Καλημέρα, τι κάνετε? Σήμερα είναι μια υπέροχη μέρα. Όπως βλέπετε είμαι λουσμένη στο φως, γιατί βρίσκομαι κάτω από το σπίτι μου και περιμένω την κολλητή μου, την Έλενα, καθώς σήμερα θα περάσουμε ένα 24ωρο μαζί. Θα μείνουμε λοιπόν στο Radisson Blu Park Hotel στην Αθήνα, στο κέντρο, γιατί έχει τα γενέθλιά της και ήθελα να της κάνω μια όμορφη έκπληξη. Θα έχουμε brunch μέχρι Ακρόπολη, θα έχουμε ένα σούπερ δωμάτιο, βόλτα στην Αθήνα. Stay tuned. Να την και Έλενα που την περίμενα. Μόλις φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Και φτάσαμε στο ξενοδοχείο και μιας και είμαστε full πεινασμένες, ανεβήκαμε πάνω, στα άστρα όπως λέγεται το εστιατόριο, για brunch. Δείτε θέα φοβερή. Και η Έλενα που προσπαθεί να αποφασίσει τι θα φάει. Θέλω πολύ, μπορώ να δω λίγο ποτέ. Το μενού για το brunch έχει πάρα πολλά. Για τους φανς ειδικά του αυγού είναι super. Η καλύτερη θέα, έτσι. Μενού. Και πάμε να το... Η Έλενα έχει τρελαθεί. Για δείξε μας το πιάτο σου, Έλενα. Τι πήρες, τι είναι? Είναι με παλαιωμένο γκούντα, μανιτάρια φρέσκα και χάμ. Τέλεια. Εγώ που δεν είμαι του αυγού, πήρα κάτι πιο light. Εδώ γελάμε. Το οποίο έχει μέσα, για να δούμε. Μου κάνει και ορίστε αυτό. Α, ωραίο φαίνεται, έτσι. Μπεργκεράκια. Τέλεια. Εγώ λέω παιδιά πιατάκι το χρειαζόμαστε. Ναι, εύκολα. Ποιο δωμάτιο είμαστε? 6-15. Άρα από εδώ. Δείτε τώρα εδώ. Σαλόνι. Φοβερό. Φοβερό. Αυτές και αν είναι φοβερές οι πόρτες. Σειρώμενες. Και δείτε εδώ κρεβατάρα. Εντάξει. Υπέροχη. Τουλάπες τεράστιες, χώρος full. Θέα πάρκο πεδίο Άρεος. Τέλειο. Εντάξει, δωματιάρα, έτσι. Φοβερό. Φοβερό. Όπως βλέπετε πιάσα ήδη και τη γωνιά μου. Και δείτε και το μπάνιο τι ωραίο που είναι, παιδιά. Τέλειο. Πολύ ωραίο πλακάκι. Wow. Απλά φυσικά. Φοβερό. Σε καμπνουζάκι. Τέλεια. Πολύ ωραίο δωμάτιο. Δείτε τι ωραίο που είναι το λόμπι. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραίο. Και κάπου εδώ η μέρα μας τελείωσε. Είμαστε ήδη στο κρεβάτι, νεκρές, κουρασμένες. Καλημέρα. Πρωί. Πάμε να φάμε πρωινό και να φύγουμε για τις δουλειές μας. Wow! Λοιπόν, πρωινό και η Έλενα έφυγε κατευθείαν για δουλειά. Εγώ πάω πάλι στο δωμάτιο να ξεκουραστώ μισή ωρίτσα. Και μετά φεύγω γιατί έχω δει. Και είναι η στιγμή που φεύγουμε. Μέχρι την επόμενη φορά λοιπόν.